Η ιστορία που θα ακούσετε είναι μια υπέροχη ιστορία εκδίκησης και έρωτα. Παρακαλώ εγγραφείτε στο κανάλι αν σας αρέσει η ιστορία και σχολιάστε από ποια περιοχή παρακολουθείτε αυτό το βίντεο. Σας ευχαριστούμε που μας παρακολουθείτε. Πώς γίνεται μια τέτοια γκόμενα να είναι με αυτόν τον παππού? Η φωνή του νεαρού διαπέρασε τη φασαρία του βραδιού της Παρασκευής στο μπαρ του Κώστα, στη Θεσσαλονίκη. Η μυρωδιά της παγωμένης μπύρας και των τηγανιτών μεζέδων πλανιόταν στον υγρό αέρα του Μαρτίου, αναμεμειγμένη με τον ήχο των ζωηρών συζητήσεων και το τσούγκρισμα των ποτηριών. Το όνομά μου είναι Νίκος Παπαδόπουλος και είμαι 54 ετών. 20 χρόνια στους πεζοναύτες με έμαθαν να αξιολογώ τα προβλήματα πριν σε βρουν αυτά. Εκείνο το βράδυ τα ένστικτά μου ήταν σε κόκκινο συναγερμό. Αυτοί οι 3 φοιτητές παρακολουθούσαν εμένα και τη γυναίκα μου, την Ελένη, την τελευταία ώρα, ψιθυρίζοντας και δείχνοντας από το τραπέζι τους στη γωνία σαν ιένες που περιμένουν την κατάλληλη στιγμή για να επιτεθούν. Λένη έσφιξε το χέρι μου κάτω από το τραπέζι, τα δάχτυλά της κρύα πάνω στο δέρμα μου. Είναι 49 ετών, αλλά οι άνθρωποι πάντα νομίζουν ότι είναι γύρω στα 30. Είναι ο τρόπος που προσέχει τον εαυτό της, η πειθαρχία που έμαθε από μένα όλα αυτά τα χρόνια, η αυτοπεποίθηση που λάμπει στα πράσινα μάτια της. Εκείνο το βράδυ φορούσε εκείνο το μπλε φόρεμα που τονίζει τα μάτια της, τα κόκκινα μαλλιά της να αντανακλούν τα κυτρινοπά φώτα του μπαρ σαν φωτιά που χορεύει στο σκοτάδι. Μετά από 26 χρόνια γάμου, ακόμα μου κόβει την ανάσα. Αλλά με ανησυχεί επίσης, μια γυναίκα σαν την Ελένη πάντα προσελκύει την προσοχή και δεν είναι κάθε προσοχή καλοδεχούμενη, ειδικά όταν προέρχεται από κακομαθημένα αγόρια που δεν έχουν ακούσει ποτέ ένα όχι στη ζωή τους. «Είσαι έτοιμη να φύγουμε, αγάπη μου?» ρώτησα, κρατώντας τη φωνή μου σταθερή αλλά αρκετά χαμηλά ώστε να την ακούει μόνο εκείνη. Το χέρι μου ήδη υπολόγιζε την απόσταση μέχρι την έξοδο, μετρώντας πόσα βήματα, πόσα εμπόδια. Οι παλιές συνήθειες επιβίωσης δεν πεθαίνουν ποτέ. Ο πιο θορυβώδης νεαρός, ένας ξανθός με το καπέλο γυρισμένο προς τα πίσω, σηκώθηκε όταν περάσαμε από το τραπέζι τους. Η κίνηση ήταν σκόπιμη, υπολογισμένη. Ήθελε να τον δουν, ήθελε να προκαλέσει σκηνή. Οι 2 φίλοι του τον πλαισίωσαν σαν να ηγείτο κάποιου είδους στρατιωτικής παρέλασης. Ο ξανθός φορούσε ένα φούτερ του Αριστοτελείου, πανεπιστημίου που πιθανότατα κόστιζε περισσότερο από όσα έβγαζα σε μια εβδομάδα όταν ήμουν φαντάρος. Πιθανότατα δεν ζύγιζε ούτε 75 κιλά με τα ρούχα, αλλά συμπεριφερόταν σαν να του ανήκε ο κόσμος. «Σοβαρά τώρα», είπε αρκετά δυνατά για να τον ακούσει το μισό μπαρ, το αλκοόλ κάνοντας τη φωνή του να ακούγεται πιο θαραλέα από τι ήταν στην πραγματικότητα. «Τι κάνει μια γυναίκα σαν αυτή με έναν τύπο σαν εσένα?» Σταμάτησα. Ο θόρυβος του μπαρ φάνηκε να σιγεί, σαν ο ίδιος ο χώρος να κρατούσε την αναπνοή του. Η Ελένη έσφιξε το μπράτσο μου πιο δυνατά, τα δάχτυλά της να καρφώνονται στο δέρμα μου μέσα από το πουκάμισο. Από την περιφερειακή μου όραση μπορούσα να δω τους άλλους πελάτες να γυρίζουν για να παρακολουθήσουν σαν να περίμεναν ένα θέαμα. Ο μπάρμαν, ένας μεγαλύτερος τύπος ονόματι Πέτρος, που με ήξερε από την εποχή που ερχόμουν εδώ ως νεαρός πεζοναύτης με άδεια, σήκωσε τα μάτια του καθώς καθάριζε μερικά ποτήρια. Υπήρχε μια έκφραση ανησυχίας στο πρόσωπό του, σαν να ήξερε ότι η βραδιά επρόκειτο να πάρει μια τροπή που κανείς δεν ήθελε. Μάλλον του αλλάζει τις πάνες. Ο δεύτερος νεαρός μπήκε στη συζήτηση. Η φωνή του γεμάτη δηλητήριο και φτηνό αλκοόλ. Αυτός ήταν πιο κοντόχοντρος, φορώντας ένα μπουφάν κάποιας ομάδας ιδιωτικού σχολείου. Ο τύπος του αγοριού που δεν χρειάστηκε ποτέ να δουλέψει ούτε μια μέρα στη ζωή του, που δεν γνώρισε ποτέ την πραγματική σημασία της λέξης ευθύνη. «Έλα μωρέ κούκλα, εμείς θα σου δείξουμε τι μπορούν να κάνουν οι νέοι άντρες». Ο τρίτος, ψηλός και αδύνατος με λιπαρά μαλλιά που έμοιαζαν άπλυτα για μέρες, μας έκλεισε τον δρόμο προς την πόρτα. Ναι, ο παππούς μάλλον δεν μπορεί πια. Κοίταξα αυτά τα αγόρια. Τα κοίταξα πραγματικά, μαλακά χέρια που δεν είχαν κρατήσει ποτέ τίποτα βαρύτερο από ένα χειριστήριο βιντεοπαιχνιδιού, επώνυμα τζιν που κόστιζαν τον μισθό ενός μήνα ενός μέσου εργαζόμενου, ο τύπος του παιδιού που δεν είχε δώσει ποτέ μια αληθινή γροθιά στη ζωή του. Απλώς είχε δει πάρα πολλές ταινίες και νόμιζε ότι ήταν σκληρός. Αλλά υπήρχε κάτι άλλο, κάτι που με ενοχλούσε πέρα από την νεανική αλαζονία. Ήταν ο τρόπος που κοιτούσαν την Ελένη. Δεν ήταν θαυμασμός ή ακόμα και συνηθισμένη επιθυμία. Ήταν εκτιτικότητα. Σαν να ήταν ένα αντικείμενο που μπορούσαν απλά να πάρουν αν αποφάσιζαν ότι το ήθελαν.
«Ναι, φυσικά, παλικάρι μου», είπα κουνώντας το κεφάλι μου αργά. «Η Ελένη με ξέρει αρκετά καλά για να αναγνωρίσει αυτόν τον τόνο. Είναι ο ίδιος που χρησιμοποιούσα όταν αντιμετώπιζα νεοσύλλεκτους, που νόμιζαν ότι ήξεραν περισσότερα από τον εκπαιδευτή. Ήρεμος, υπομονετικός, επικίνδυνος. Ο ξανθός νεαρός παρεξήγησε την αυτοσυγκράτησή μου ως αδυναμία. Φούσκωσε το στήθος του σαν πετεινός που ετοιμάζεται για καυγά. Οι φίλοι του γελούσαν πίσω του σαν να ήταν πληρωμένο κοινό για να τον ενθαρρύνουν. «Τι σημαίνει αυτό, παππού?» Η φωνή του ήταν πιο δυνατή τώρα, προσπαθώντας να προσελκύσει περισσότερη προσοχή. «Τίποτα», τα είπα. Αλλά το μυαλό μου είχε ήδη μπει σε τακτική λειτουργία. «Απλώς φεύγουμε». Αλλά καθώς η Ελένη και εγώ πηγαίναμε προς την έξοδο, μπορούσα να τους νιώσω πίσω μας. Η ενέργεια στο δωμάτιο είχε αλλάξει εντελώς. Αυτό που ξεκίνησε ως μια ήσυχη βραδιά γιορτής είχε τώρα την ηλεκτρισμένη ένταση μιας στρατιωτικής επιχείρησης που επρόκειτο να πάει στραβά. Ο Πέτρος με κοίταξε και κούνησε ελαφρά το κεφάλι του, σαν να ζητούσε συγγνώμη για αυτό που το μαγαζί του επρόκειτο να δει. Κάτι μου έλεγε ότι εκείνη η νύχτα δεν είχε τελειώσει. Ήταν το ίδιο ένστικτο που με κράτησε ζωντανό για 2 δεκαετίες στρατιωτικής υπηρεσίας, η αίσθηση στο στομάχι που εμφανίζεται όταν ξέρεις ότι ο κίνδυνος πλησιάζει. Πριν από 20 χρόνια θα το είχα αντιμετωπίσει διαφορετικά. Την εποχή που ήμουν ο Λοχίας Παπαδόπουλος και δίδασκα μάχη σώμα με σώμα στη βάση των πεζοναυτών στη Σαλαμίνα, είχα λιγότερη υπομονή για την ασέβεια. Εκείνες τις μέρες, ένα παιδαρέλι σαν αυτόν τον Ξανθό θα είχε μάθει το μάθημά του με έναν πολύ πιο άμεσο και οδυνηρό τρόπο. Αλλά η Ελένη το άλλαξε αυτό. Με δίδαξε ότι η αληθινή δύναμη δεν είναι να αποδεικνύεις τον εαυτό σου σε κάθε αλυτάκο που νομίζει ότι είναι σκληρός. Είναι να προστατεύεις τι έχει σημασία χωρίς να πέφτεις στο επίπεδό τους. Τη γνώρισα το 1998, αμέσως μετά την τρίτη μου αποστολή στο εξωτερικό. Δούλευε ως νοσοκόμα στο στρατιωτικό νοσοκομείο Θεσσαλονίκης, φροντίζοντας τύπους σαν εμένα που επέστρεφαν κουβαλώντας περισσότερα από απλά σακίδια. Επιστρέφαμε κουβαλώντας αόρατες ουλές, αναμνήσεις που μας ξυπνούσαν στη μέση της νύχτας, το βάρος των αποφάσεων που άλλαξαν ζωές για πάντα. Την πρώτη φορά που την είδα, κρατούσε το χέρι ενός γέρου βετεράνου του Δευτέρου Παγκοσμίου πολέμου, καθώς έκλαιγε για τους εφιάλτες που δεν τον άφηναν ποτέ ήσυχο. Υπήρχε κάτι στον τρόπο που τον παρηγορούσε. Ένας συνδυασμός δύναμης και ευγένειας που δεν είχα ξαναδεί. Τότε κατάλαβα ότι ήταν διαφορετική. Παντρευτήκαμε 1 χρόνο αργότερα, σε μια απλή τελετή στο παρεκκλήσι της βάσης. Η Ελένη ήθελε παιδιά και εγώ το ίδιο, αλλά ποτέ δεν μας έτυχε. Οι γιατροί δεν μπόρεσαν ποτέ να εξηγήσουν ακριβώς το γιατί. Ίσως ήταν τα χρόνια έκθεσης σε χημικές ουσίες κατά τη διάρκεια της στρατιωτικής θητείας. Ίσως ήταν απλώς η μοίρα. Αντί να αφήσουμε αυτό να μας καταστρέψει, αφοσιωθήκαμε ο ένας στον άλλον. Με στήριξε κατά τη δύσκολη μετάβαση στην πολιτική ζωή, όταν προσπαθούσα να καταλάβω ποιος ήμουν χωρίς τη στολή, χωρίς τη στρατιωτική δομή που είχε καθορίσει την ταυτότητά μου για 2 δεκαετίες. Και εγώ τη στήριξα, όταν αποφάσισε να επιστρέψει στη σχολή νοσηλευτικής και στη συνέχεια κατά τη διάρκεια του μεταπτυχιακού της στη διοίκηση νοσοκομείων που έκανε τα Σαββατοκύριακα ενώ εργαζόταν με πλήρη απασχόληση. Τώρα διευθύνει τη μονάδα τραύματος στο ιατρικό διαβαλκανικό, μία από τις καλύτερες επαγγελματίες στον τομέα της σε ολόκληρη τη Βόρεια Ελλάδα. Αυτή η νύχτα έπρεπε να είναι ξεχωριστή. Η Ελένη είχε μόλις προαχθεί σε διευθύντρια τμήματος μετά από 5 χρόνια προσπάθειας και γιορτάζαμε στο μπαρ του Κώστα, επειδή εκεί είχαμε το πρώτο μας ραντεβού πριν από περισσότερες από 2 δεκαετίες. Το ίδιο γωνιακό τραπέζι, το ίδιο πλήθος της Παρασκευής, ο ίδιος μπάρμαν που μας θυμόταν από τότε που ήμασταν νέοι και άφραγγοι, όταν εγώ ακόμα προσαρμοζόμουν στην πολιτική ζωή και η Ελένη τελείωνε τη σχολή. Αλλά εκείνοι οι φοιτητές μας παρακολουθούσαν όλο το βράδυ. Τους πρόσεξα όταν μπήκαμε. Τον τρόπο που η συζήτησή τους σταμάτησε όταν η Ελένη έβγαλε το παλτό της, αποκαλύπτοντας το φόρεμα που της είχα αγοράσει ως δώρο για την προαγωγή. Τον τρόπο που σκούντισαν ο ένας τον άλλον και χαχάνισαν σαν μαθητές που βλέπουν ένα περιοδικό. Ο τρόπος που ο Ξανθός συνέχιζε να τεντώνει τον λαιμό του για να τη δει καλύτερα, χωρίς κανέναν σεβασμό ή διακριτικότητα. Είχα ξαναδεί αυτό το βλέμμα σε μπαρ στο εξωτερικό, όταν κάποιος μεθυσμένος στρατιώτης αποφάσιζε ότι ήθελε κάτι που δεν ήταν δικό του. Πάντα τελείωνε με τον ίδιο τρόπο,
με κάποιον να παίρνει ένα οδυνηρό μάθημα για το σεβασμό. Η Ελένη το κατάλαβε επίσης, αλλά είναι συνηθισμένη να προσελκύει την προσοχή. Και 26 χρόνια γάμου και ακόμα γυρίζουν κεφάλια όπου κι αν πάει. Συνήθως το θεωρώ κομπλιμέντο. Μια επιβεβαίωση ότι είμαι τυχερός άντρας. Αυτή η νύχτα φαινόταν διαφορετική, πιο αρπακτική. Παιδιά είναι, ψιθύρισε όταν με είδε να τους παρακολουθώ πιο προσεκτικά. Αγνόησέ τους. Αλλά καθώς καθόμασταν μοιραζόμενοι έναν μεζέ με γαρίδες, μπορούσα να ακούσω αποσπάσματα της συζήτησής τους. Κάτι για σπατάλη για έναν γέρο και στοιχηματίζω ότι πεθαίνει για μια αληθινή περιποίηση. Το είδος της συζήτησης που ξεπερνά τα όρια, που μετέτρεπε τη γυναίκα μου σε αντικείμενο για τη διασκέδασή τους. Ξανθός νεαρός σηκώθηκε για να χρησιμοποιήσει την τουαλέτα και έπρεπε να περάσει ακριβώς δίπλα από το τραπέζι μας. Επιβράδυνε σκόπιμα, κοίταξε την Ελένη από πάνω μέχρι κάτω, σαν να ήταν ένα κομμάτι κρέας στο χασάπικο, και μετά της έκλεισε το μάτι με ένα χαμόγελο που μου θύμισε όλους τους θηρευτές που είχα συναντήσει κατά τη διάρκεια των ετών υπηρεσίας μου. Η Ελένη απέστρεψε το βλέμμα, άβολα για πρώτη φορά το βράδυ. Τα μάγουλά της κοκκίνησαν, όχι από κολακία αλλά από ντροπή. Τότε ήξερα ότι θα φεύγαμε. Όχι επειδή φοβόμουν 3 μεθυσμένους φοιτητές, αλλά επειδή η Ελένη άξιζε κάτι καλύτερο από το να περάσει τη γιορτή της προαγωγής της, ακούγοντας τα σκουπίδια. Τους έπρεπε να ξέρω ότι δεν θα το άφηναν να τελειώσει έτσι. Αγόρια σαν αυτά δεν το αφήνουν ποτέ. Το πάρκινγκ του μπαρ του Κώστα ήταν ελάχιστα φωτισμένο, καλυμμένο από ένα σκοτάδι που φαινόταν πιο πυκνό από ό,τι θα έπρεπε. Μόνο μερικοί στήλοι φωτισμού έριχναν μακριές σκιές μεταξύ των αυτοκινήτων, δημιουργώντας θύλακες σκότους όπου οτιδήποτε θα μπορούσε να περιμένει. Ο αέρας ήταν φορτωμένος με τη μυρωδιά της βρεγμένης ασφάλτου και τη βαριά υγρασία που προηγείται μιας καλοκαιρινής καταιγίδας. Η Ελένη και εγώ ήμασταν στα μισά του δρόμου προς το φορτηγάκι μου όταν άκουσα βήματα πίσω μας. Όχι τα τυχαία βήματα κάποιου που βγαίνει από το μπαρ, αλλά σκόπιμα μετρημένα βήματα κάποιου που προσπαθεί να είναι αθόρυβος, αλλά αποτυγχάνει λόγω του αλκοόλ. Πού πάτε? Η φωνή του Ξανθού αντίχησε στην άσφαλτο, φορτωμένη με ψεύτικο υγρό θάρρος. Δεν είχαμε τελειώσει τη συζήτησή μας. Σταμάτησα να περπατάω. Το χέρι της Ελένης βρήκε το δικό μου αυτόματα, όπως κάνει πάντα όταν είναι νευρική. Τα δάχτυλά της έτρεμαν ελαφρώς και μπορούσα να νιώσω τον επιταχυνόμενο παλμό της μέσα από το δέρμα. Σε 26 χρόνια μαζί, με έχει δει να αντιμετωπίζω ακριβώς 3 καυγάδες. Όλες τις φορές τελείωσε πριν καν αρχίσει, αλλά η Ελένη ήξερε ότι όταν σταματούσα να περπατάω έτσι, κάτι σοβαρό επρόκειτο να συμβεί. «Νίκο», είπε χαμηλόφωνα, η φωνή της σχεδόν ψίθυρος, «πάμε να φύγουμε». Γύρισα αργά. Οι 3 τους στέκονταν εκεί κάτω από τα κιτρινοπά φώτα του πάρκινγκ, μοιάζοντας με τους κυρίαρχους του κόσμου. Ο Ξανθός κρατούσε το κινητό του, πιθανότατα καταγράφοντας αυτό που νόμιζε ότι θα ήταν η μεγάλη στιγμή της δόξας του, άλλο ένα περιεχόμενο για να δημοσιεύσει στα κοινωνικά δίκτυα και να εντυπωσιάσει τους φίλους του. «Το πρόβλημα είναι το εξής», είπε ο κοντόχοντρος με τον μπουφάν της ομάδας, κάνοντας ένα βήμα μπροστά, σαν να ήταν ο αρχηγός μιας συμμορίας. «Πιστεύουμε ότι η γυναίκα σου ίσως θα ήθελε να περάσει λίγο χρόνο με αληθινούς άντρες». Ο ψηλός και αδύνατος γέλασε, ένας δυσάρεστος ήχος που αντίχησε στους τοίχους του πάρκινγκ. «Ναι, πριν ξεχάσει πως είναι». Τότε ήταν που κάτι άλλαξε μέσα μου. Όχι θυμός ακριβώς, γιατί ο θυμός είναι ένα συναίσθημα που θολώνει την κρίση. Αυτό ήταν περισσότερο σαν ένας διακόπτης που γύριζε από τη μία θέση στην άλλη. Από τον Νίκο, τον πολίτη που ανησυχεί για τον λογαριασμό του ρεύματος και την ασφάλεια υγείας, στον Λοχεία Παπαδόπουλο, τον άνθρωπο που εκπαίδευσε πεζοναύτες να πολεμούν σε μερικές από τις πιο επικίνδυνες καταστάσεις στον κόσμο. Ελένη ένιωσε την αλλαγή στη στάση μου. Οι μύες μου έγιναν πιο σφιχτοί, η αναπνοή μου πιο ελεγχόμενη. «Νίκο, φες του κυράμα, σύουισκης μα φεύτην τούρεστ. Όλα καλά, αγάπη μου», είπα, χωρίς να πάρω τα μάτια μου από τους 3 νεαρούς. «Αυτά τα παλικάρια θέλουν απλώς να χορέψουν λίγο». Ο Ξανθός πλησίασε, συγχέοντας την ηρεμία μου με αδυναμία. «Να χορέψουν? Τι στο διάολο σημαίνει αυτό?» «Σημαίνει...» «Κι είπα, βάζοντας τα κλειδιά μου στην παλάμη της Ελένης, ότι μας ακολουθήσατε μέχρι εδώ επειδή νομίζετε ότι είστε σκληροί. Λοιπόν, ας το ανακαλύψουμε.
Έβγαλα το σακάκι μου, το δίπλωσα προσεκτικά και το έδωσα στην Ελένη. Η κίνηση ήταν σκόπιμη, εξασκημένη, ο τρόπος που προετοιμαζόμουν για ασκήσεις εκπαίδευσης όταν χρειαζόταν να επιδείξω μια τεχνική σε νέους νεοσύλλεκτους. Ήταν επίσης ένας τρόπος να κερδίσω χρόνο για να αξιολογήσω την κατάσταση, να υπολογίσω γωνίες, να εντοπίσω απειλές. Το πάρκινγκ είχε καλή ορατότητα, χωρίς σημαντικά εμπόδια. Η επιφάνεια ήταν σταθερή άσφαλτος, χωρίς λακκούβες ή σκουπίδια που θα μπορούσαν να προκαλέσουν προβλήματα ισορροπίας. Το πιο σημαντικό, ήμασταν αρκετά μακριά από τον κεντρικό δρόμο, ώστε να μην υπάρχει κίνδυνος να εμπλακούν αθώοι πολίτες. «Εντάξει», είπα σηκώνοντας τα μανίκια του πουκαμίσου μου, «θέλετε να χορέψετε λίγο?» «Ελάτε, αλλά ένας κανόνας, ένας κάθε φορά». Οι τρεις τους κοιτάχτηκαν και άρχισαν να γελάνε. Ήταν το είδος του νευρικού γέλιου που κάνουν οι νέοι όταν προσπαθούν να πείσουν τον εαυτό τους ότι δεν φοβούνται. Ο Ξανθός έβαλε το κινητό στην τσέπη του και έτριξε τις αρθρώσεις των δαχτύλων του, μια κίνηση που πιθανότατα είχε δει σε κάποια ταινία. «Σοβαρά μιλάς, παππού? Θες να παλέψεις και με τους τρεις μας?» «Δάστη Ινκραρίσιο, ένας κάθε φορά», επανέλαβα, η φωνή μου διατηρώντας εκείνον τον ήρεμο τόνο που συνήθιζα να χρησιμοποιώ κατά τις ενημερώσεις αποστολών. «Εκτός αν φοβάστε». Αυτό τους χτύπησε εκεί που πονούσε. Οι νέοι άνδρες και η περηφάνεια τους, πάντα η αδυναμία τους. Δεν μπορούσαν να κάνουν πίσω τώρα, χωρίς να φανούν δειλοί ο ένας μπροστά στον άλλον, και σίγουρα δεν μπορούσαν να παραδεχτούν ότι φοβόντουσαν έναν άνδρα 20 χρόνια μεγαλύτερο. Ελένη έκανε ένα βήμα πίσω προς το φορτηγάκι μου. Ξέρει τι είμαι ικανός να κάνω, ακόμα και αν δεν χρειάστηκε να το δείξω εδώ και χρόνια. Κατά τη διάρκεια της ενεργού υπηρεσίας μου, δίδαξα αμυντικές τακτικές σε πεζοναύτες με τη μισή μου ηλικία, τύπους που νόμιζαν ότι ήταν άφθαρτοι μέχρι να ανακαλύψουν ότι η εμπειρία και η τεχνική πάντα νικούν. Την ομή δύναμη και την αλαζονία. Ξέρω πώς να διαβάζω την ισορροπία ενός αντιπάλου, την ορμή του, τις προθέσεις του γραμμένες στη γωνία των ώμων του και στη θέση των ποδιών του. Αυτά τα αγόρια δεν είχαν ιδέα σε τι έμπλεκαν. Τηλεγραφούσαν κάθε κίνηση πριν καν αποφασίσουν να την κάνουν. Ο Ξανθός γύρισε τους ώμους του, ετοιμάζοντας να προχωρήσει. Οι άλλοι δύο τον πλαισίωσαν, νομίζοντας ότι οι αριθμοί θα τους έδιναν πλεονέκτημα. Αυτό που δεν καταλάβαιναν είναι ότι 20 χρόνια εκπαίδευσης δεν εξαφανίζονται, μόνο και μόνο επειδή φοράς πολιτικά ρούχα και αποκτάς μερικές ρητίδες γύρω από τα μάτια. Στην πραγματικότητα, με την ηλικία έρχεται η υπομονή. Και η υπομονή είναι η διαφορά μεταξύ ενός εξαγριωμένου νέου που ρίχνει άγριες γροθιές και ενός βετεράνου που ξέρει ακριβώς πότε και πώς να κινηθεί. Ο Ξανθός, ο άγγελος, μου επιτέθηκε πρώτος, ακριβώς όπως ήξερα ότι θα έκανε. Οι φοιτητές πάντα ηγούνται με τον εγωισμό, ποτέ με τη στρατηγική. «Αυτό είναι επειδή μας είπες, παιδιά, παππού», Θεά φώναξε, οπλίζοντας αυτό που πιθανότατα νόμιζε ότι ήταν ένα καταστροφικό δεξί κροσέ. Τον παρακολούθησα να προαναγγέλει τη γροθιά για αυτό που φάνηκε σαν 3 ολόκληρα δευτερόλεπτα. Το βάρος του μετατοπίστηκε στο πίσω πόδι, ο ώμος του έπεσε, ολόκληρο το σώμα του κουλουριάστηκε σαν ελαττήριο. Ήταν κλασικό, τόσο προφανές που οποιοσδήποτε βασικός εκπαιδευτής μάχης θα μπορούσε να το δει να έρχεται από χιλιόμετρα μακριά. Στους πεζοναύτες λέμε ότι η αδρεναλίνη κάνει τα πάντα, να φαίνονται σε αργή κίνηση και μπορείς να δεις ακριβώς τι έρχεται. Αλλά αυτό λειτουργεί μόνο αν έχεις εκπαιδευτεί να χρησιμοποιείς την αδρεναλίνη, όχι να ελέγχεσαι από αυτήν. Έκανα ένα βήμα προς τα αριστερά μόλις όσο χρειαζόταν. Η γροθιά του πέρασε ξιστά από το αυτί μου, κουβαλώντας όλη την ορμή του. Ο νεαρός είχε βάλει ό,τι είχε και δεν είχε σε αυτό το χτύπημα, βασιζόμενος στο να πετύχει το πρόσωπό μου για να σταματήσει την προς τα εμπρός κίνησή του. Όταν δεν χτύπησε τίποτα άλλο εκτός από αέρα, η φυσική ανέλαβε τον έλεγχο. Σκόνταψε προς τα εμπρός χωρίς ισορροπία, τα χέρια του να περιστρέφονται, προσπαθώντας να την ανακτήσει. Δεν χρειάστηκε καν να τον σπρώξω. Απλώς έκανα στην άκρη και τον άφησα να φάει τα μούτρα του στον τούβλινο τοίχο του μπαρ του Κώστα. Ο ήχος ήταν σαν ένα ώριμο πεπόνι που χτυπάει στο τσιμέντο. Ένας υγρός και οριστικός ήχος που αντίχησε στο πάρκινγκ και έκανε ακόμα και τους φίλους του να κάνουν ενστικτωδώς πίσω. «Άγγελε», φώναξε ο κοντόχοντρος νεαρός με τον μπουφάν της ομάδας, τρέχοντας να βοηθήσει τον φίλο του.
Αλλά ο άγγελος ήταν ήδη εκτός μάχης. Γλίστρισε κατά μήκος του τοίχου, αίμα να τρέχει από τη σπασμένη μύτη του, προσπαθώντας να καταλάβει τι είχε μόλις συμβεί στη ζωή του. «Το πρόσωπό μου», μουρμούρισε μέσα από τα σκισμένα χείλη του, τα λόγια του ακατανόητα. «Μου έσπασες το πρόσωπο. Έσπασες μόνος σου το πρόσωπό σου», είπα, καθαρίζοντας φανταστική σκόνη από το πουκάμισό μου. «Εγώ απλώς έκανα στην άκρη». Το αγόρι με τον μπουφάν της ομάδας, ο Μάριος, με κοίταξε με άλλα μάτια. Μέρος της αλαζονίας είχε εξαφανιστεί, αντικατασταθέν από κάτι που έμοιαζε ύποπτα με φόβο, αλλά ήταν ακόμα αρκετά νέος για να νομίζει ότι μπορούσε να σώσει την κατάσταση. «Ήσουν τυχερός με τον άγγελο», είπε ο Μάριος, βγάζοντας τον μπουφάν του σαν να ήταν μποξέρ που ετοιμάζεται για αγώνα. «Αλλά εγώ έπαιζα ράγκμπι στο Λύκειο». «Μπράβο σου», είπα, παίρνοντας μια χαλαρή αλλά ισορροπημένη στάση. «Το ράγκμπι σε μαθαίνει να τρέχεις σε ευθεία γραμμή, εναντίον ανθρώπων που επίσης τρέχουν σε ευθεία γραμμή. Αυτό εδώ είναι διαφορετικό». Ο Μάριος χαμήλωσε τον ώμο του και όρμησε σαν να πήγαινε να μου κάνει τάκλιν, ακριβώς όπως περίμενα. Τακτικές ραγκμπί λυκείου εναντίον κάποιου που πέρασε 2 δεκαετίες εκπαιδεύοντας πεζοναύτες σε μάχη σώμα με σώμα. Θα ήταν αστείο αν δεν ήταν τόσο προβλέψιμο. Περίμενα μέχρι να απέχει 2 βήματα, μετά άρπαξα τα τεντωμένα του χέρια και χρησιμοποίησα τη δική του ορμή για να τον περιστρέψω στο πλάι. Βασική αρχή των πολεμικών τεχνών που είχα διδάξει εκατοντάδες φορές. Ανακατεύθυνε τη δύναμη αντί να της εναντιώνεσαι. Ο Μάριος βρέθηκε να περιστρέφεται σε μια κατεύθυνση που δεν σκόπευε ποτέ να πάει, τα πόδια του να αφήνουν το έδαφος για μια στιγμή πριν χτυπήσει με δύναμη στο πλάι του μεγάλου κάδου, απορριμμάτων πίσω από τον μπαρ. Η πρόσκρουση έκανε το μέταλλο να αντυχήσει σαν ραγισμένη καμπάνα, ένας ήχος που πιθανότατα ξύπνησε ανθρώπους στα κοντινά σπίτια. Αλλά η ορμή του δεν είχε τελειώσει. Ο κάδος ήταν αρκετά ψηλός, ώστε όταν ο Μάριος τον χτύπησε στο ύψος της μέσης, τα πόδια του συνέχισαν να ανεβαίνουν και να περνούν από πάνω. Για μια στιγμή φάνηκε να αιωρείται στον αέρα, τα χέρια του να περιστρέφονται, πριν εξαφανιστεί μέσα στον κάδο με έναν υγρό κρότο. «Βοήθεια», ήρθε η πνιχτή φωνή του από μέσα από τον κάδο. «Έχω κολλήσει». Κοίταξα πάνω από την άκρη. Ο Μάριος ήταν σφινωμένος ανάποδα, ανάμεσα στις σακούλες σκουπιδιών, τα πόδια του έξω, το μπουφάν της ομάδας μπλεγμένο στο κεφάλι του. Σπαρταρούσε σαν αναποδογυρισμένη χελώνα, οι κινήσεις του κατάφερναν μόνο να τον μπλέκουν βαθύτερα στα σκουπίδια. Μυρωδιά που ανέβαινε από τον κάδο ήταν απερίγραπτη. Υπολείμματα σάπιου φαγητού, ταγγισμένο λάδι και άλλα πράγματα που προτιμούσα να μην αναγνωρίσω. Ο Μάριος θα κουβαλούσε αυτή τη μυρωδιά για μέρες, όσα μπάνια κι αν έκανε. 20 χρόνια στους πεζοναύτες με έμαθαν υπομονή, παιδιά. Είπα ισιώνοντας το πουκάμισό μου, με έμαθαν επίσης και για τη μόχλευση. Το τρίτο αγόρι, ο ψηλός και αδύνατος, οπισθοχωρούσε τώρα. Το όνομά του ήταν Στέφανος. Συνέχεια κοιτούσε ανάμεσα στους 2 φίλους του, τον άγγελο που ήταν ακόμα πεσμένος στον τοίχο, κρατώντας τη ματωμένη μύτη του και γκρινιάζοντας σιγά. Τον Μάριο που σπαρταρούσε αβοήθητο στον κάδο, οι διαμαρτυρίες του πνιγμένες από τις σακούλες σκουπιδιών. Κι εγώ στεκόμουν εκεί ήρεμος, χωρίς καν να παίρνω βαθιά ανάσα. Τα χέρια μου ήταν καθαρά, τα ρούχα μου δεν είχαν ούτε μία τσάκιση. «Αυτό είναι τρέλα», είπε ο Στέφανος, η φωνή του να ανεβαίνει μια οκτάβα. «Δεν μπορείς απλά να χτυπάς ανθρώπους. Να χτυπάω». Σήκωσα ένα φρύδι. «Παιδί μου, δεν ακούμπησα ούτε με το δαχτυλάκι μου κανέναν από τους φίλους σου». Χτύπησαν μόνοι τους τον εαυτό τους. Αλλά ακόμα και καθώς μιλούσα, μπορούσα να δω τον Στέφανο να υπολογίζει τις επιλογές του. Μπορούσε να τρέξει και θα έπρεπε. Αλλά η ανδρική του περηφάνεια δεν θα τον άφηνε. Μπορούσε να καλέσει την αστυνομία, αλλά θα έπρεπε να εξηγήσει γιατί 3 φοιτητές ακολούθησαν ένα ζευγάρι σε ένα σκοτεινό πάρκινγκ. Ή μπορούσε να προσπαθήσει να σώσει κάποια αξιοπρέπεια. Ο Στέφανος πήρε το κινητό του με τρεμάμενα χέρια. «Θα καλέσω την αστυνομία». «Καλή ιδέα», είπα. «Φρόντισε να τους πεις πως 3 νέοι ακολούθησαν ένα παντρεμένο ζευγάρι σε ένα σκοτεινό πάρκινγκ και τους απείλησαν». Τότε ήταν που ο Στέφανος έκανε το λάθος του. Αντί να καλέσει απλώς την αστυνομία ή να φύγει, αποφάσισε ότι έπρεπε να σώσει λίγη περηφάνεια. Ενώ μιλούσε σκληρά για το κάλεσμα της αστυνομίας, ετοίμαζε επίσης μια ύπουλη γροθιά, νομίζοντας ότι θα μπορούσε να με πιάσει ενώ δεν κοιτούσα. Αλλά στους πεζοναύτες
Μαθαίνεις να παρατηρείς τα πάντα ταυτόχρονα. Η περιφερειακή όραση γίνεται μια δεξιότητα επιβίωσης. Δεν έχεις την πολυτέλεια να εστιάσεις σε μία μόνο απειλή, όταν μπορεί να υπάρχουν άλλες που πλησιάζουν. Ο Στέφανος έριξε μια ανεξέλεγκτη γροθιά, ένα βίαιο χτύπημα που στόχευε στο πλάι του κεφαλιού μου. Έσκυψα ελαφρά και η γροθιά του χτύπησε κατευθείαν στο παρκόμετρο πίσω μου. Ο ξερός ήχος από τις αρθρώσεις των δαχτύλων του που χτυπούσαν στον χιτοσίδερο αντίχησε στο πάρκινγκ σαν να σπάνε κλαδιά. Ο Στέφανος ούρλιαξε, όχι μια κραυγή ή ένα μουγκριτό, αλλά μια οξία στριγλιά καθαρού πόνου που πιθανότατα ξύπνησε τη μισή γειτονιά. Άρπαξε το δεξί του χέρι στο στήθος του, δάκρυα να κυλούν στο πρόσωπο του, καθώς η πραγματικότητα της κατάστασης άρχιζε επιτέλους να διεισδύει στο μεθυσμένο μυαλό του. «Το χέρι μου», έκλαιγε σαν μικρό παιδί. «Μου έσπασες το χέρι». «Έσπασες μόνος σου το χέρι σου», είπα, με τον ίδιο τρόπο που συνήθιζα να εξηγώ τις συνέπειες σε νέους νεοσύλλεκτους που έκαναν κακές επιλογές κατά τη διάρκεια της εκπαίδευσης. Έδωσες γροθιά σε ένα παρκόμετρο. Μέχρι τότε άνθρωποι έβγαιναν από το μπαρ του Κώστα για να δουν τι ήταν η φασαρία. Ο Πέτρος, ο μπάρμαν, στάθηκε στην πόρτα, κουνώντας το κεφάλι του, σαν να μην τον εξέπλητε το αποτέλεσμα. Μερικοί άλλοι πελάτες τραβούσαν βίντεο με τα κινητά τους, πιθανότατα ήδη δημοσιεύοντας στα κοινωνικά δίκτυα. Ο Άγγελος ήταν ακόμα στον τοίχο, έμασε όλο το φούτερ του Αριστοτελείου, μοιάζοντας σαν να είχε παλέψει 10 γύρους με τον Μάικ Τάισον. Ο Μάριος ήταν ακόμα ανάποδα στον κάδο, οι κινήσεις του γίνονταν πιο αδύναμες, καθώς κουραζόταν να παλεύει με τις σακούλες σκουπιδιών. Και ο Στέφανος καθόταν στην άσφαλτο, κρατώντας το σπασμένο του χέρι και κλαίγοντας με λυγμούς σαν παιδί. «Κάποιος να καλέσει ασθενοφόρο», παρακάλεσε ο Στέφανος το αυξανόμενο πλήθος. «Σας παρακαλώ, έχω ήδη καλέσει», είπε μια γυναίκα που αναγνώρισα από μέσα από το μπαρ. Μόλις ακούσαμε τις φωνές. Η Ελένη πλησίασε και μου έδωσε το σακάκι μου. Είχε εκείνο το βλέμμα, εκείνο που μου έλεγε ότι έβλεπε τον σύζυγό της με τον τρόπο που τον έβλεπε πριν από 27 χρόνια, όταν γνωριστήκαμε. Όχι τον μεσήλικα πολιτή ασφαλιών, που ανησυχούσε για τον γκαζόν και τη σύνταξη, αλλά τον πεζοναύτη που μπορούσε να αντιμετωπίσει οτιδήποτε του έφερνε η ζωή. «Είσαι καλά, αγάπη μου?» ρώτησα φορώντας το σακάκι. Το ύφασμα ήταν ακόμα ζεστό από το άγγιγμά της. «Τέλεια», εσύ είπε περνώντας το χέρι της στο δικό μου. «Απολύτως τέλεια». Τότε ήταν που ο Στέφανος έκανε μια τελευταία απελπισμένη κίνηση για να σώσει την κατεστραμμένη αξιοπρέπειά του. «Μας επιτέθηκε», φώναξε στο πλήθος, δείχνοντάς με το καλό του χέρι. Αυτός ο παππούς επιτέθηκε σε 3 αθώους φοιτητές. Ο Πέτρος έκανε ένα βήμα μπροστά, σκουπίζοντας τα χέρια του σε μια πετσέτα. «Παιδί μου, τα είδα όλα από το παράθυρο του μπαρ. Εσείς οι 3 ακολουθήσατε αυτό το ζευγάρι εδώ και αρχίσατε τον καυγά. Αυτός ο κύριος δεν έριξε ούτε μία γροθιά». «Είναι αλήθεια», είπε η γυναίκα που κάλεσε το ασθενοφόρο, κουνώντας το κινητό της. «Κατέγραφα τη φασαρία, τα έχω όλα. Αυτά τα αγόρια τραυματίστηκαν, μόνα τους προσπαθώντας να τα βάλουνε με κάποιον που προφανώς ήξερε τι έκανε. Άλλοι πελάτες άρχισαν να συμφωνούν, οι φωνές τους να αλληλοκαλύπτονται καθώς έλεγαν τις δικές τους εκδοχές των γεγονότων. Η αφήγηση διαμορφωνόταν και δεν ήταν ευνοϊκή για τους 3 φοιτητές. Το πρόσωπο του Στέφανου χλώμιασε όταν συνειδητοποίησε ότι η εκδοχή του για τα γεγονότα δεν θα περνούσε. «Μα πρέπει να έκανε κάτι», επέμεινε η φωνή του να γίνεται πιο απελπισμένη. Απλώς κινήθηκε. «Πέρασε», είπε ο Πέτρος απλά. «Όλη τη ζημιά την κάνατε μόνοι σας». Ο ήχος των σιρήνων πλησίαζε. Ασθενοφόρο και αστυνομία από τον αυξανόμενο θόρυβο. Η Ελένη έσφιξε το χέρι μου. «Μάλλον πρέπει να μείνουμε και να δώσουμε την κατάθεσή μας. Το είχα ήδη σχεδιάσει», είπα. «Η αλήθεια είναι πάντα η καλύτερη άμυνα». Η αλήθεια άρχιζε να γίνεται αντιληπτή από εκείνα τα 3 πεδαρέλια. Είχαν αρχίσει καυγά με κάποιον που υπέθεταν ότι ήταν εύκολος στόχος και, αντί για αυτό, εξευτελίστηκαν μπροστά σε μάρτυρες. Ακόμα χειρότερα το έκαναν ενώ καταγράφονταν από πολλαπλές γωνίες. Ο Μάριος κατάφερε τελικά να βγει από τον κάδο, αλλά το μπουφάν του είχε καταστραφεί και ήταν καλυμμένος με ό,τι σάπιζε εκεί μέσα. Μύριζε παλιό φαγητό και ντροπή, ένα άρωμα που πιθανότατα θα του έπαιρνε μέρες για να φύγει από το δέρμα του. «Αυτό δεν τελείωσε», μουρμούρισε ο Άγγελος μέσα από τα πρισμένα χείλη του, αλλά δεν υπήρχε πεποίθηση στα λόγια του. Μόνο το πικρό παράπονο κάποιου
που μόλις έμαθε ένα σκληρό μάθημα για το σεβασμό. «Ναι, τελείωσε», είπα. Τελείωσε πριν καν αρχίσει. Το ασθενοφόρο μπήκε στο πάρκινγκ, ακολουθούμενο από 2 περιπολικά. Τα κόκκινα και μπλε φώτα τους έβαφαν τα πάντα με μια σουρεαλιστική λάμψη, σαν δίσκο της κόλασης. Καθώς οι διασώστες άρχιζαν να ελέγχουν τους 3 φοιτητές, μπορούσα να δω την πραγματικότητα να αποτυπώνεται στα πρόσωπά τους. Θα έπρεπε να εξηγήσουν στους γονείς τους, στους φίλους τους, στους καθηγητές τους, στους συγκατοίκους τους, πώς εξευτελίστηκαν από έναν 54χρονο άνδρα που δεν σήκωσε καν γροθιά. Θα έπρεπε να ζήσουν με αυτή την ιστορία για το υπόλοιπο της ζωής τους. Η Ελένη είχε δίκιο σε ένα πράγμα. Σίγουρα δεν είχαμε σχεδιάσει έτσι να τελειώσει το δείπνο της γιορτής μας, αλλά κατά κάποιο τρόπο φαινόταν ακριβώς όπως έπρεπε να τελειώσει. Η αστυνόμος Αθηνά Παπαδάκη πήρε τις καταθέσεις μας, ενώ ο συνάδελφός της, ο αστυνόμος Δημητρίου, ασχολούνταν με τους 3 φοιτητές. Γνώριζα την Αθηνά εδώ και χρόνια μέσω της δουλειάς μου με ομάδες υποστήριξης βετεράνων στο νοσοκομείο όπου εργαζόταν η Ελένη. Ήταν μια ικανή αστυνομικός που δεν παρασυρώταν από δραματικές ιστορίες. Άκουσε την αναφορά μου με επαγγελματικό ενδιαφέρον, ρίχνοντας περιστασιακά ματιές στα βίντεο από τα κινητά που οι μάρτυρες παρήχαν εθελοντικά. Το πάρκινγκ ήταν γεμάτο αποδείξεις, όλες ευνοϊκές για τη δική μας εκδοχή των γεγονότων. «Λοιπόν, για να δω αν κατάλαβα καλά», είπε η Αθηνά ελέγχοντας τις σημειώσεις της. «Σας ακολούθησαν στο πάρκινγκ, έκαναν λεκτικές, σεξουαλικές και σωματικές απειλές και στη συνέχεια ο καθένας τους τραυματίστηκε προσπαθώντας να σας επιτεθεί. Σωστά?» είπα. «Χρησιμοποίησα την ορμή τους εναντίον τους. Βασικές αμυντικές τακτικές». «Αμυντικές τακτικές», επανέλαβε η Αθηνά σημειώνοντας. «Από τη στρατιωτική σας θητεία. 20 χρόνια στους πεζοναύτες». Επιβεβαίωσα. «Λοχίας, αποστρατεύτηκα το 2018. Η Ελένη ήταν δίπλα μου, κρατώντας ακόμα το χέρι μου. Μπορούσα να νιώσω την περηφάνεια της στον τρόπο που έσφιγγε τα δάχτυλά μου κάθε φορά που απαντούσα σε μία ερώτηση. Μετά από τόσα χρόνια που ήμουν απλώς ο σύζυγος της προϊσταμένης νοσοκόμας, ήταν παράξενο να με βλέπουν ξανά ως τον στρατιώτη που ήμουν κάποτε. Κοντά στο ασθενοφόρο, τα 3 αγόρια δέχονταν τις πρώτες βοήθειες. Ο Άγγελος χρειαζόταν ράματα στη μύτη και στο μέτωπο. Το πρόσωπό του έμοιαζε με οδικό χάρτη από κοψίματα και μελανιές. Το χέρι του Στέφανου ήταν σίγουρα σπασμένο, πιθανότατα σε πολλά σημεία, κρίνοντας από το πόσο πρισμένο και μελανιασμένο ήταν. Ο Μάριος ήταν σχεδόν αλόβητος σωματικά, αλλά ακόμα βρωμούσε σκουπίδια και η αξιοπρέπειά του ήταν κουρέλια. «Το πρόβλημα είναι», είπε ο αστυνόμος Δημητρίου, πλησιάζοντας από εκεί που ανέκρινε τα αγόρια, «ότι οι ιστορίες τους δεν ταιριάζουν με αυτό που είδαν οι μάρτυρες». «Δηλαδή?» ρώτησε η Αθηνά. «Ισχυρίζονται ότι ο κύριος Παπαδόπουλος τους επιτέθηκε πρώτος», εξήγησε ο Δημητρίου. «Αλλά έχουμε 3 διαφορετικά βίντεο από κινητά που τους δείχνουν να ακολουθούν το ζευγάρι στο πάρκινγκ και να ξεκινούν τη σωματική αντιπαράθεση. Δεν εξεπλάγην. Οι νέοι που πιάνονται σε ντροπιαστικές καταστάσεις πάντα προσπαθούν να ξαναγράψουν την ιστορία για να φανούν λιγότερο αξιολύπητοι. Ήταν βασική ανθρώπινη φύση. Επιμένουν επίσης ότι πρέπει να τους χτύπησε με κάποιο τρόπο», συνέχισε ο Δημητρίου. «Δεν μπορούν να αποδεχτούν ότι τραυματίστηκαν μόνοι τους». Ο Πέτρος, ο μπάρμαν, πλησίασε την ομάδα μας, σκουπίζοντας τα χέρια του στην ποδιά του. «Κύριοι αστυνομικοί, είμαι μπάρμαν εδώ και 30 χρόνια. Έχω δει κάθε λογής καυγά που μπορείτε να φανταστείτε. Αυτό που συνέβη εδώ δεν ήταν καυγάς. Ήτανε 3 μεθυσμένα παιδαρέλια που προσπάθησαν να τα βάλουν με κάποιον που νόμιζαν ότι ήταν εύκολος στόχος και πήραν ένα μάθημα φυσικής. Οι διασώστες έβαζαν το Στέφανο στο ασθενοφόρο, το σπασμένο του χέρι σε έναν προσωρινό νάρθηκα. Ο Άγγελος αρνήθηκε τη μεταφορά, αλλά έμοιαζε σαν να τον είχε πατήσει φορτηγό. Ο Μάριος ανακρινόταν ξεχωριστά από έναν τρίτο αστυνομικό που είχε φτάσει ως ενίσχυση. «Είμαστε ελεύθεροι?» ρώτησε η Ελένη. Η Αθηνά έγνεψε καταφατικά. «Έχουμε τα στοιχεία επικοινωνίας σας αν χρειαστούμε κάτι άλλο, αλλά ειλικρινά αυτό φαίνεται να είναι μια κλειστή υπόθεση. 3 μεθυσμένα άτομα παρενόχλησαν ένα ζευγάρι και στη συνέχεια τραυματίστηκαν προσπαθώντας να τους επιτεθούν. Καθώς περπατούσαμε προς το φορτηγάκι μου, μπορούσα να ακούσω τη φωνή του Στέφανου από το ασθενοφόρο να μιλάει στο κινητό με κάποιον, πιθανότατα τους γονείς του,
κρίνοντας από τον αμυντικό και απελπισμένο τόνο. «Μαμά, δεν καταλαβαίνεις», έλεγε. «Αυτός ο παππούς πρέπει να ήταν κάποιος ειδικός στις πολεμικές τέχνες ή κάτι τέτοιο. Μας διέλυσε χωρίς καν να προσπαθήσει». Η Ελένη γέλασε χαμηλόφωνα. «Ειδικός στις πολεμικές τέχνες?» «Ναι, σχεδόν», είπα, ανοίγοντάς της την πόρτα. «Απλώς ένας γέρος στρατιώτης που θυμάται ακόμα μερικά πράγματα». Καθώς έβαζα μπρος τη μηχανή, ο Μάριος πέρασε από το φορτηγάκι μας, ακόμα βρωμώντας σκουπίδια, το κατεστραμμένο μπουφάν της ομάδας του πάνω στο χέρι του. Κοίταξε μέσα από το παρμπρίζ προς το μέρος μου, με κάτι σαν σεβασμό αναμεμειγμένο με φόβο. Ήταν μια έκφραση που αναγνώριζα από τις μέρες μου ως εκπαιδευτής. Άγγελος ήταν ακουμπισμένος στο αυτοκίνητο ενός φίλου, κρατώντας χαρτομάντιλα στη μύτη του που ακόμα αιμορραγούσε, μιλώντας γρήγορα στο τηλέφωνο. Κάθε λίγες λέξεις έκανε χειρονομίες προς την κατεύθυνσή μου, πιθανότατα προσπαθώντας να εξηγήσει σε κάποιον πώς είχε εξευτελιστεί. «Θα θυμούνται αυτή τη νύχτα για το υπόλοιπο της ζωής τους», είπε η Ελένη καθώς βγαίναμε από το πάρκινγκ. «Χαίρομαι γι' αυτό», είπα. «Ίσως την επόμενη φορά να το σκεφτούν διπλά πριν παρενοχλήσουν κάποιον». Αλλά είχα την αίσθηση ότι οι συνέπειες για αυτούς τους τρεις μόλις άρχιζαν. Σε μια εποχή κοινωνικών δικτύων και viral βίντεο, ο δημόσιος εξευτελισμός δεν περιορίζεται σε ένα πάρκινγκ στη Θεσσαλονίκη. 2 εβδομάδες αργότερα, η Ελένη μου έδειξε το βίντεο στο κινητό της κατά τη διάρκεια του πρωινού. Το άρωμα του φρέσκου καφέ πλανιόταν στην κουζίνα, αναμεμειγμένο με τη μυρωδιά του φρυγανισμένου ψωμιού και το απαλό φως της κυριακάτικης αυγής. «Αγάπη μου, πρέπει να το δεις αυτό», είπε, συγκρατώντας με δυσκολία το γέλιο της. Το κλιπ είχε πάνω από 2 εκατομμύρια προβολές σε διάφορες πλατφόρμες κοινωνικής δικτύωσης. Κάποιος είχε συνθέσει και τα 3 βίντεο των μαρτύρων σε ένα ενιαίο κομμάτι, πλήρες με επαναλήψεις σε αργή κίνηση και πνευματώδη σχόλια. Ο τίτλος έλεγε «3 πλουσιόπαιδα από το πανεπιστήμιο παίρνουν μάθημα από παππού, πεζοναύτη χωρίς να ρίξει ούτε μία γροθιά». Παρακολούθησα τον εαυτό μου να κάνει ήρεμα στην άκρη, καθώς ο Άγγελος χτυπούσε με το πρόσωπο στον τούβλινο τοίχο. Στη συνέχεια, η θεαματική βουτιά του Μάριου στον κάδο πέρασε σε αργή κίνηση, με δραματική μουσική από ταινία δράσης. Τέλος, η συνάντηση του Στέφανου με το παρκόμετρο, η κραυγή του να αντυχεί πάνω από παγωμένες φωτογραφίες της σοκαρισμένης του έκφρασης. «Είναι παντού», είπε η Ελένη κάνοντας κύληση στα σχόλια. Twitter, Instagram, TikTok. Κάποιος το έκανε μέχρι και meme. Τα σχόλια ήταν βάναυσα για τους 3 φοιτητές. «Φαντάσου να είσαι τόσο αδύναμος που σε πλακώνει η φυσική». Αυτά τα παιδαρέλια νόμιζαν όντως ότι ήταν σκληρά. Ο πεζοναύτης δεν ίδρωσε καν σε ουτσίτια. Όταν ο μάγκας τι πατάει, τον σεβασμό τον κερδίζεις, δεν τον απαιτείς. Αλλά οι πραγματικές συνέπειες ήταν βαθύτερες από τον χλευασμό στα κοινωνικά δίκτυα. Η Ελένη είχε ακούσει μέσω των επαφών της στο νοσοκομείο ότι και τα 3 αγόρια είχαν αναγνωριστεί από φοιτητές του Αριστοτελείου που τους είδαν στο βίντεο. Τα πλήρη ονόματά τους, οι φοιτητικές τους εστίες, οι λογαριασμοί τους στα κοινωνικά δίκτυα, όλα ήταν πλέον δημόσια γνωστά. Το διαδίκτυο είχε κάνει τη συλλογική του ντετεκτιβική μαγεία και δεν υπήρχε πουθενά να κρυφτούν. Τώρα, το Πανεπιστήμιο είχε ξεκινήσει πειθαρχική έρευνα, αφού το βίντεο έγινε viral. Προφανώς, η παρενόχληση μελών της κοινότητας έβλαπτε τη φήμη του Ιδρύματος, ειδικά όταν καταγραφόταν σε βίντεο υψηλής ευκρίνειας και μοιραζόταν εκατομμύρια φορές. Ο Άγγελος και ο Μάριος αντιμετώπιζαν πιθανή αποβολή. Ο Στέφανος ήταν ήδη σε ακαδημαϊκή επιτήρηση για άλλες παραβάσεις και αυτό το περιστατικό τον οδήγησε στην οριστική αποβολή. Η Αθλητική Ένωση του Πανεπιστημίου τους είχε αποβάλει και τους 3 επαόριστον, εν αναμονή της τελικής απόφασης του Πανεπιστημίου. Ίδια οργάνωση που τους δίδαξε ότι ήταν άθικτοι, τώρα αποστασιοποιούνταν από αυτούς όσο το δυνατόν γρηγορότερα, φοβούμενοι ότι η σύνδεση θα μπορούσε να βλάψει τα προγράμματα χρηματοδότησής τους. «Κοίτα αυτό εδώ», είπε η Ελένη, δείχνοντάς μου ένα σχόλιο από κάποιον που ισχυριζόταν ότι τους γνώριζε προσωπικά. Αυτοί οι τύποι συνήθιζαν να συμπεριφέρονται σαν να τους ανήκει το πανεπιστήμιο. Τώρα δεν μπορούν να δείξουν το πρόσωπό τους πουθενά χωρίς να τους κοροϊδεύουν. Το viral βίντεο είχε γίνει μια μελέτη περίπτωσης για τις σύγχρονες συνέπειες.
Όλα τα γραφεία ασφαλείας των πανεπιστημιοπόλεων στη χώρα το χρησιμοποιούσαν σε παρουσιάσεις για την παρενόχληση και την επίθεση. Κάθε εκπαιδευτής αυτοάμυνας το έδειχνε για να αποδείξει πώς η σωστή εκπαίδευση μπορεί να εξουδετερώσει απειλές χωρίς βία. 3 νέοι που ξεκίνησαν τη βραδιά, νομίζοντας ότι θα εξευτελίσουν ένα μεγαλύτερο ζευγάρι, αντίθετα παρήχαν στο διαδίκτυο εβδομάδες ψυχαγωγίας με δικά τους έξοδα. Αλλά υπήρχε μια ανατροπή που ούτε η Ελένη ούτε εγώ περιμέναμε. 3 μήνες μετά το περιστατικό, ήμουν στην ουρά του σούπερ μάρκετ, όταν ένιωσα κάποιον να με αγγίζει στον ώμο. Γύρισα και βρήκα τον Άγγελο, το ξανθό αγόρι που είχε ξεκινήσει τα πάντα στο μπαρ του Κώστα. Έμοιαζε εντελώς διαφορετικός, πιο αδύνατος, πιο σοβαρός, με μια λεπτή ουλή στο μέτωπο που είχε χτυπήσει στον τοίχο. «Κύριε Παπαδόπουλε», είπε η φωνή του διστακτική, «μπορώ να σας μιλήσω για 1 λεπτό». Η πρώτη μου αντίδραση ήταν ένταση. Τα παλιά ένστικτα δύσκολα πεθαίνουν, αλλά μετά είδα τα μάτια του. Δεν υπήρχε θυμός εκεί, δεν υπήρχε δίψα για εκδίκηση. Μόνο κάτι που έμοιαζε ύποπτα με ντροπή. «Φυσικά», είπα απομακρυνόμενος από την ουρά. Ήθελα απλώς να πω. Άρχισε, μετά σταμάτησε, παλεύοντας εμφανώς με τις λέξεις. Ήθελα να ζητήσω συγγνώμη για αυτό που κάναμε εκείνο το βράδυ, για αυτό που έκανα εγώ. Μελέτησα το πρόσωπό του για μια στιγμή. Η νεανική αλαζονία είχε εξαφανιστεί εντελώς, αντικατασταθήσα από κάτι που έμοιαζε πραγματικά στοχαστικό. «Και», είπα θέλοντας να ακούσω περισσότερα, «με απέβαλαν από το Αριστοτέλειο», συνέχισε. «Έχασα την υποτροφία μου. Οι γονείς μου ντράπηκαν τόσο πολύ που με έστειλαν να ζήσω με τη γιαγιά μου στην Κατερίνη». Έκανε μια παύση, περνώντας το χέρι του πάνω από την ουλή στο μέτωπό του. «Αλλά ξέρετε ποιο είναι το αστείο? Ήταν το καλύτερο πράγμα που μου συνέβη ποτέ. Τώρα πραγματικά ενδιαφερόμουν. Πώς γίνεται αυτό? Η γιαγιά μου δεν έχει ίντερνετ», εξήγησε. «Δεν έχει κοινωνικά δίκτυα. Δεν μπαίνει στο διαδίκτυο να βλέπει βίντεο. Με είδε απλώς ως τον εγγονό της που περνούσε μια δύσκολη περίοδο. Με έβαλε να δουλέψω στον κήπο της. Με έκανε να βοηθάω τους ηλικιωμένους γείτονες με τα ψώνια τους. Μου έμαθε να μαγειρεύω». Με κοίταξε κατευθείαν στα μάτια. «Για πρώτη φορά στη ζωή μου έπρεπε να μάθω τι σημαίνει να σέβεσαι τους ανθρώπους. Αληθινά». Ο Άγγελος μου είπε ότι είχε εγγραφεί σε ένα δημόσιο ΙΕΚ στην Κατερίνη, πληρώνοντας τα δικά του δίδακτρα με τα χρήματα που κέρδιζε, δουλεύοντας με μερική απασχόληση σε ένα κατάστημα με σιδηρικά. Δεν ήταν η λαμπερή ζωή που είχε σχεδιάσει, αλλά ήταν μια ζωή που έχτιζε με τα ίδια του τα χέρια. «Βλέπω εκείνο το βίντεο μερικές φορές», είπε, «για να μου θυμίζει ποιος δεν θέλω να γίνω ποτέ ξανά». «Και οι φίλοι σου?» ρώτησα. «Ο Μάριος κατάφερε να επιστρέψει στο πανεπιστήμιο, αλλά σε άλλη πόλη. Νομίζω ότι ακόμα προσπαθεί να κρυφτεί από αυτό που συνέβη. Ο Στέφανος». Ο Άγγελος κούνησε το κεφάλι του. «Ο Στέφανος δεν το διαχειρίστηκε καλά όλο αυτό. Κατηγορεί όλους εκτός από τον εαυτό του». Μιλήσαμε για μερικά ακόμη λεπτά. Ο Άγγελος μου μίλησε για τα σχέδιά του, να αποφοιτήσει και ίσως να ανοίξει τη δική του επιχείρηση. Για το πώς η γιαγιά του τον είχε διδάξει ότι η τίμια δουλειά άξιζε περισσότερο από το κοινωνικό στάτους. Για το πώς μάθαινε να φέρεται στους ανθρώπους με πραγματικό σεβασμό, όχι μόνο με επιφανειακή ευγένεια. Όταν αποχαιρετιόμασταν, δίστασε για μία στιγμή. «Μπορώ να ρωτήσω κάτι, κύριε Παπαδόπουλε?» «Φυσικά. Το είχατε σχεδιάσει όλο αυτό? Ο τρόπος που ο καθένας μας τραυματίστηκε?» Σκέφτηκα την ερώτηση. «Δεν σχεδίασα τις συγκεκριμένες λεπτομέρειες», είπα. «Αλλά ήξερα ότι αν επιτεθείτε χωρίς σκέψη, η φυσική θα έκανε την υπόλοιπη δουλειά». Ο Άγγελος έγνεψε αργά. «Η γιαγιά μου λέει ότι μερικές φορές η ζωή μας διδάσκει μαθήματα που δεν θέλουμε να μάθουμε, αλλά που πρέπει να μάθουμε παρόλα αυτά. Η γιαγιά σου φαίνεται σοφή γυναίκα». «Είναι, ναι», είπε με ένα μικρό αλλά γνήσιο χαμόγελο. «Ευχαριστώ, κύριε Παπαδόπουλε, που δεν με πληγώσατε πραγματικά όταν θα μπορούσατε». Καθώς οδηγούσα προς το σπίτι, σκεφτόμουν αυτή τη συζήτηση. Η Ελένη πάντα έλεγε ότι κάθε άνθρωπος που συναντάμε μας διδάσκει κάτι, ακόμα κι αν δεν το συνειδητοποιούμε εκείνη τη στιγμή. Ίσως εκείνη η νύχτα, στο μπαρ του Κώστα, να δίδαξε περισσότερα από ένα απλό μάθημα για τον σεβασμό και ίσως να αφορούσε και τις δεύτερες ευκαιρίες. 6 μήνες μετά από εκείνη τη νύχτα στο μπαρ του Κώστα, η Ελένη και εγώ επιστρέψαμε για να γιορτάσουμε την επέτειο του γάμου μας.
Ο Πέτρος μας υποδέχτηκε στην πόρτα με ένα τεράστιο χαμόγελο που φώτισε ολόκληρο το ρητιδιασμένο του πρόσωπο. Το διάσημο ζευγάρι ανακοίνωσε στην αίθουσα δωρεάν ποτά για τις τοπικές μας διασημότητες, το γωνιακό. Τραπέζι όπου καθίσαμε εκείνη τη νύχτα ήταν τώρα ανεπίσημα, γνωστό ως το τραπέζι των Παπαδόπουλων. Ο Πέτρος είχε βάλει ακόμη και μια μικρή διακριτική πινακίδα, όπου ο σεβασμός κερδίθηκε και τα μαθήματα διδάχθηκαν. Κατά τη διάρκεια του δείπνου, η Ελένη μου είπε τι είχε ανακαλύψει για τους άλλους δύο νεαρούς γνωστούς μας μέσω του δικτύου της στο νοσοκομείο και στα κοινωνικά δίκτυα. Ο Μάριος είχε μεταγραφεί σε ένα πανεπιστήμιο στη Θεσσαλία αφού η φοιτητική του εστία τον απέβαλε οριστικά. Σπούδαζε αγροτική διοίκηση και, από τις σπάνιες αναρτήσεις του στα κοινωνικά δίκτυα, φαινόταν να τα πηγαίνει καλά μακριά από τα φώτα της δημοσιότητας της Θεσσαλονίκης. Ο Στέφανος είχε αντιμετωπίσει τις χειρότερες συνέπειες. Το σπασμένο του χέρι απαιτούσε πολλές χειρουργικές επεμβάσεις και μήνες επώδυνης φυσικοθεραπείας. Ο τραυματισμός έβαλε οριστικό τέλος στα όνειρά του να παίξει επαγγελματικά μπέισμπολ. Σε συνδυασμό με την αποβολή του από το πανεπιστήμιο, έχασε το αθλητικό και ακαδημαϊκό του μέλλον σε μία μόνο νύχτα κακών αποφάσεων. Σύμφωνα με όσα είχε ακούσει η Ελένη, ζούσε με τους γονείς του και έκανε ψυχοθεραπεία, προσπαθώντας να αντιμετωπίσει την κατάθλιψη, που ακολούθησε αφού έχασε όλα όσα νόμιζε ότι καθόριζαν την ταυτότητά του. «Ένιωσες ποτέ άσχημα για αυτούς?» ρώτησε η Ελένη κόβοντας απαλά τον ψητό σολομό της. Το σκέφτηκα για μια στιγμή, παρατηρώντας το ίδιο πλήθος της Παρασκευής που είχε παρακολουθήσει την πτώση τους μήνες πριν. Νεαρά ζευγάρια σε ραντεβού, οικογένειες που διπνούσαν, μεγαλύτεροι άνθρωποι σαν εμάς που απολάμβαναν μια ήσυχη βραδιά. Η ζωή να ακολουθεί την κανονική της πορεία. Έκαναν τις επιλογές τους, είπα τελικά. Οι πράξεις έχουν συνέπειες. Εγώ απλώς τους βοήθησα να μάθουν αυτό το μάθημα λίγο πιο γρήγορα από τι θα μπορούσαν διαφορετικά. Η Ελένη χαμογέλασε και σήκωσε το ποτήρι της με το κόκκινο κρασί. «Στις συνέπειες, λοιπόν. Στις συνέπειες», συμφώνησα, τσουγκρίζοντας το ποτήρι μου με το δικό της. Όταν βγήκαμε από το μπαρ του Κώστα εκείνο το βράδυ, κράτησα την πόρτα για την Ελένη και την παρακολούθησα να μπαίνει στο πάρκινγκ όπου τρεις νέοι είχαν μάθει το πιο σκληρό μάθημα της ζωής τους. Τα φώτα των στήλων έριχναν τις ίδιες μακριές σκιές, αλλά όλα φαίνονταν διαφορετικά τώρα, ειρηνικά, λυμμένα. Ο Άγγελος, ο Μάριος και ο Στέφανος ανακάλυψαν ότι ο κόσμος δεν σου χρωστάει σεβασμό μόνο και μόνο επειδή τον απαιτείς. Ότι η αληθινή δύναμη δεν είναι να εκφοβίζεις ανθρώπους που φαίνονται πιο αδύναμοι από εσένα. Ότι μερικά μαθήματα μπορούν να μαθευτούν μόνο με τον δύσκολο τρόπο. Δημόσιος εξευτελισμός τους ακολούθησε μέσω των πλατφορμών κοινωνικής δικτύωσης και στην πραγματική τους ζωή, κοστίζοντάς τους φιλίες, ακαδημαϊκές ευκαιρίες και κοινωνική θέση στην κοινότητά τους. Το viral βίντεο είχε γίνει ένα μόνιμο αρχείο της κακής τους κρίσης, αναζητήσιμο από μελλοντικούς εργοδότες, πιθανούς ρομαντικούς συντρόφους και οποιονδήποτε άλλον θα μπορούσε να ψάξει τα ονόματά τους στο διαδίκτυο. Οι προσπάθειές τους να παίξουν το θύμα γύρισαν μπούμεραγκ όταν οι μάρτυρες και οι αποδείξεις βίντεο αντέκρουσαν τους ισχυρισμούς τους, αφήνοντάς τους να αντιμετωπίσουν όχι μόνο τις σωματικές συνέπειες, αλλά και την απώλεια αξιοπιστίας και σεβασμού από την οικογένεια, τους φίλους και τα ιδρύματα. Οι τρεις τους έμαθαν ότι μερικά λάθη αντιχούν πολύ πέρα από τη στιγμή που γίνονται. Ότι 20 δευτερόλεπτα κακών αποφάσεων μπορούν να αναδιαμορφώσουν ολόκληρα μέλλοντα. Ότι ο αληθινός χαρακτήρας ενός ατόμου αποκαλύπτεται όχι όταν όλα πάνε καλά, αλλά όταν αντιμετωπίζουν αντιξοότητες. Μερικές φορές οι καλύτερες νίκες είναι εκείνες τις οποίες δεν χρειάζεται ποτέ να δώσεις ούτε μία γροθιά. Μερικές φορές η μεγαλύτερη δύναμη βρίσκεται στο να αφήνεις τη ζωή να διδάξει τα δικά της μαθήματα. Και μερικές φορές, μόνο μερικές φορές, αυτά τα μαθήματα μένουν, τουλάχιστον για μερικούς.